Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πασχαλινά τσουρεκάκια. Αφράτα, πεντανόστιμα. Η συνταγή είναι ήδη τσεκαρισμένη 3-4 φορές. Να πάρετε καλό αλεύρι και όλα θα πάνε καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας και να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Έτσι με βοηθάτε πολύ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, τη συνταγή την έχω κόψει σε στάδια για να μην έχετε αποτυχίες. Οπότε, πάμε να σας δείξω το πρώτο στάδιο. Εδώ έχω 200 γραμμάρια χλιά. Θα βάλω 50 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια νοπή μαγιά, 1 θα ανακατέψω λιγάκι και θα ρίξω 100 γραμμάρια αλεύρι δυνατό για τσουρέκια. Έτσι, σκληρό. Το σκληρό αλεύρι και το αλεύρι για τσουρέκια είναι το ίδιο πράγμα. Δεν μπερδεύεστε. Αυτό θα μας δείξει αν είναι σωστή η μαγιά, θα προχωρήσουμε κανονικά με τα υπόλοιπα υλικά μας. Εντάξει. Λοιπόν, αφήνουμε τη μαγιά μας να ενεργοποιηθεί και επανέρχομαι σε λίγο. Εφόσον περιμένουμε 10 λεπτά να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας, έχει ήδη ενεργοποιηθεί, θα φουσκώσει κι άλλο μέχρι να τελειώσουμε. Εμείς τι θα κάνουμε, στον κάδο του μίξερ, να σας πω ότι η συνταγή γίνεται και στον κάδο και στο μίξερ, γίνεται και στο χέρι, έτσι. Όσες κυρίες δεν έχουν μπορούν να το κάνουν κάλλιστα στο χέρι. Λοιπόν, 250 γραμμάρια ζάχαρη. 4 αυγά και 2 κρόκους. Τα ασπράδια από τα 2 αυγά τα φυλάμε για να λείψουμε τα τσουρέκια μας όταν θα είναι έτοιμα. 100 γραμμάρια μέλι. Το μέλι βοηθάει πάρα πολύ στο να μένουν τα τσουρέκια μας μαλακά για ημέρες. Αυτός είναι και ο λόγος που χρησιμοποιώ μέλι. 250 γραμμάρια γάλα. Το γάλα μας να είναι χλιαρό. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι. Θα βάλουμε 3 βανίλιες. Από εδώ και πέρα τα μπαχαρικά μας είναι προαιρετικά. Τα αρωματικά μας δηλαδή είναι προαιρετικά. Όσοι θέλετε βάζετε, όσοι θέλετε δεν βάζετε. Λοιπόν, 3 βανίλιες. 2-3 γραμμάρια μαστίχα. Προσοχή λιγάκι με τη μαστίχα, μην βάζετε πολύ γιατί θα σας πικρίνει. Αν δεν μπορείτε να βρείτε τα 2-3 γραμμάρια, είναι μισό κουταλάκι του γλυκού ή μία τσιμπιά πολύ καλή. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Θα ανακατέψουμε. Θα βάλουμε 1200 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι, έτσι. Θα το βρείτε σαν σκληρό, σαν τύπου 550 στο εξωτερικό. Έχουμε ρίξει το αλεύρι, πάμε να βάλουμε και την ενεργοποιημένη μαγιά μας. Αυτό είναι το δεύτερο στάδιο, είναι η δεύτερη ασφάλεια που σας λέω. Όπως είναι τώρα θα ζυμωθεί για 4-5 λεπτά, είτε στο χέρι είτε στο μίξερ. Χτυπήσαμε το ζυμάρι μας 4 με 5 λεπτά. Βλέπετε έχουμε ένα πάρα πολύ σφιχτό ζυμάρι. Δεν θα μου το ζυμώσετε, όσες κυρίες το κάνετε με το χέρι, δεν θα μου κάνετε αυτό το πράγμα. Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος να το κάνετε, θέλουμε αυτό. Το μαζεύετε και το σπρώχνετε. Το μαζεύετε και το σπρώχνετε. Εντάξει, μόλις μαζευτεί από εδώ, κάνετε το ίδιο και από εδώ. Το μαζεύετε και σπρώχνετε. Αυτό το πράγμα θέλω. Αυτό θα σας βοηθήσει να δημιουργηθεί ίνα. Παρότι δεν έχω βάλει ακόμα αλεύρι, αν θα δείτε κάνει ίνα. Βλέπετε αυτό το πράγμα. Δεν έχω βάλει ακόμα βούτυρο, συγγνώμη. Λοιπόν, το φτιάξαμε. Δεν θα του βάλετε βούτυρο ακόμα. Θα το ξαναβάλετε πάλι στον κάδο του μίξερ. Θα το αφήσετε ένα 20 λεπτό να ξεκουραστεί
εντάξει, είτε σε λεκάνη, να ξεκουραστεί για να μπορέσετε να το πλάσετε. Έτσι θέλουμε ένα 20 λεπτάκι ξεκούραση. Σκεπασμένο, όταν είναι έτοιμο θα συνεχίσω. Αφήσαμε 20 λεπτά, μισή ώρα ξεκουράστηκε. Έτσι, το ζυμαράκι μας είναι αυτό, είναι σφιχτό ζυμάρι. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας κολλάει στα χέρια, είναι αυτός ο χρόνος που μπορείτε να βάλετε αυτά τα 100 γραμμάρια αλεύρι που σας είπα. Εντάξει, δηλαδή την ώρα που το πλάθετε το βλέπετε, αν σας κολλάει στα χέρια βάζετε. Δεν υπάρχει πρόβλημα στο να προσθέσετε τώρα αλεύρι, γιατί ακόμα δεν έχει πει το βούτυρο. Όταν θα πει το βούτυρο δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα άλλο. Λοιπόν, εδώ έχω 250 γραμμάρια βούτυρο και εδώ έχω 20 γραμμάρια μαχλέπι. Θα ρίξουμε το μαχλέπι στο βούτυρο, ανακατέψουμε λιγάκι. Εάν θέλετε να βάλετε κακουλέ, μπορείτε να ρίξετε και μισό κουταλάκι κακουλέ, κάρδαμο. Γιατί το βάζουμε το μαχλέπι μέσα στο βούτυρο? Για να αναδείξει τα αρώματά του και το κακουλέ. Λοιπόν, θα ρίξουμε 2-3 κουταλιές, 1, 2, 3 κουταλιές. Θα βάλουμε στο μίξερ και θα ξεκινήσουμε σε χαμηλή ταχύτητα. Το τσουρέκι θέλει πάντα χαμηλή ταχύτητα. Γρήγορη ταχύτητα, δηλαδή στο 2, στο 3, θα το βάλουμε στο τέλος για 20-30 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, ζυμώνει και όσο ζυμώνει εμείς τι θα κάνουμε? Θα βάζουμε κουταλιά το βούτυρό μας. Θέλουμε άλλα 4-5 λεπτά. Το ίδιο θα κάνετε και αν το κάνετε και με το χέρι. Και εφόσον ρίξαμε τώρα το βούτυρο όλο, βάζουμε στο 2 το μίξερ μας για 30 δευτερόλεπτα, όχι παραπάνω. Κλείνουμε το μίξερ μας, είμαστε έτοιμοι. Έτσι, ένα 5 λεπτό θα σας πάρει να το κάνετε και αυτό, δηλαδή να βάλετε το μίξερ, το βούτυρο μέσα με το μαχλέπι. Δεν θα κάνει παραπάνω. Λοιπόν, αυτό είναι το ζυμαράκι μας. Βλέπετε, είναι ένα ζυμάρι το οποίο δεν κολλάει στα χέρια. Δεν χρειάζεται να ζυμώνετε πολύ. Δεν χρειάζεται να ζυμώνετε σε μεγάλη ταχύτητα. Έτσι, αφενός ότι μπορεί να κάψετε το μίξερ σας. Θα πάρουμε μία λεκάνη. Θα βάλουμε το ζυμάρι μας μέσα. Θα το σκίσουμε λιγάκι για να μπορεί να αναπνέει. Θα το κλείσουμε το καπάκι, θα το βάλουμε σε ζεστό σημείο, εντάξει, και θα το αφήσετε τουλάχιστον για 2 ώρες. Εντάξει, θέλουμε να φουσκώσει και να ζυμωθεί καλά η μαγιά, ούτως ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα. 2-3 ώρες μετά βλέπετε ότι έχει γίνει η ζύμη μας. Θα την ξεφουσκώσουμε, θα την εζυγίσουμε. Κοιτάξτε η να. Βλέπετε. Κοιτάξτε. Λοιπόν, θα τη ζυγίσουμε. Εγώ θα βγάλω 5 κομμάτια. Θα την εζυγίσουμε πως είναι. Θα διαιρέσουμε δια 5 και μετά το νούμερο που θα βγει δια 3 για να κάνουμε τις κοτσιδούλες μας. Λοιπόν, έκοψα κορδόνια 188 γραμμάρια. Θα ανοίξω. Το αφήνω στην άκρη. Ανοίγω το επόμενο.
λόγος που ανοίγω τα κορδόνια κατά αυτόν τον τρόπο είναι για να δίνω χρόνο να ξεκουράζεται λιγάκι η ζύμη. Λοιπόν, ανοίξαμε για 3 τσουρέκια. Θα πάρουμε τώρα το πρώτο, ήδη έχει ξεκουραστεί, θα το διαμορφώσουμε. Και θα το αφήσουμε στην άκρη. Το ίδιο θα κάνουμε και με το δεύτερο. Και πάμε τώρα να κάνουμε την κοτσίδα μας. Δεν ξεκινάμε ποτέ από εδώ, θα ξεκινήσουμε από τη μέση. Χωρίς να πιέζουμε. Έτσι, δηλαδή πλάθουμε χωρίς να πιέζουμε. Χωρίς δηλαδή να πλάθουμε σφιχτά. Εντάξει, δηλαδή δεν το φτάνετε εδώ πέρα το ζυμάρι, θα το βάζετε κανονικά, θα το ρίχνετε κανονικά. Εδώ στις άκρες θα πιέσουμε καλά και θα το βάλουμε από κάτω. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Κόβουμε, πιέζουμε καλά και το βάζουμε από την κάτω μεριά για να μην μας χαλάσει το τσουρέκι. Θα το βάλουμε σε λαδόκολλα και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, είναι έτοιμα. Θα τα σκεπάσουμε με μια πετσετούλα και θα τα βάλουμε πάλι σε ένα ζεστό μέρος, τουλάχιστον για μισή ώρα με 3/4. Τα αφήσαμε, φουσκώσανε. Εδώ έχω χτυπήσει λίγο το ασπράδι. Πάμε να κάνουμε ένα πέρασμα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι τον έχουμε προθερμάνει καλά. Βάλουμε και λίγο αμύγδαλο. Χρόνος ψησίματος 25 λεπτά περίπου. Ψήσιμο όπως σας είπα 25 λεπτά, 160 βαθμούς αντιστάσεις και όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!